Το αλβανικό καθεστώς θέλει να αφανίσει τη Βόρεια Ήπειρο. Εδώ και 6-7 χρόνια συστηματικά το καθεστώς Μπερίσα καταπατά περιουσίες Ελλήνων, ειδικά σε περιοχές Φιλέτα, όπως η Χιμάρα και η Άγιοι 40, και δεν είναι τυχαίο ότι το ίδιο καθεστώς από τις αρχές της δεκαετίας του 90 έχει κατεβάσει Αλβανούς έπικους από το βορρά και τους έχει παραχωρήσει δωρεάν περιουσίες στα παράλια απέναντι από την Κέρκυρα. Αυτό γίνεται για να αλλοιωθεί το ελληνικό στοιχείο της Βορείου Υπήρου. Όμως εκείνο που έχει μεγάλη σημασία είναι η αδιαφορία, το έγκλημα που συντελούν οι ελληνικές κυβερνήσεις σε βάρος της Βορείου Υπήρου. Πάνω από μία 20ετία έχει να πατήσει το πόδι του Έλληνας πρωθυπουργός στη Βόρεια Ήπειρο για να δει πώς ζουν εκεί και τι προβλήματα έχουν οι Έλληνες. Δεν κάνουν βέβαια το ίδιο οι Τούρκοι, για παράδειγμα, που τους βλέπουμε να παρελάβουν πολύ συχνά στη Θράκη.